Στην καρδιά του Πειραιά, στον πεζόδρομο της Νικήτα, ύστερα από πολυετή εμπειρία στο χώρο, ανοίξαμε το 2009 το κατάστημα Αναγέννηση. Εδώ θα βρείτε μια μεγάλη ποικιλία από μπαχαρικά και μείγματα αυτών από όλον τον κόσμο, τα οποία θα νοστιμήσουν ακόμα περισσότερο τη μαγειρική σας. Ακόμη, στην Αναγέννηση θα βρείτε βότανα, βιολογικά προϊόντα και είδη υγιεινής διατροφής, μεγάλη ποικιλία τσαγιών και αφεψιμάτων, παραδοσιακά προϊόντα από όλη την Ελλάδα, προϊόντα ομορφιάς και καλλυντικά, αιθέρια έλαια, πρώτες ύλες αρτοπίας και ζαχαροπλαστικής και πολλά ακόμη είδη. Μια περιήγηση στην Αναγέννηση είναι μια ξενάγηση σε έναν κόσμο από μυρωδιές και γεύσεις της φύσης. Σας περιμένουμε για να σας εξυπηρετήσουμε με τον καλύτερο τρόπο, προσφέροντάς σας την άριστη ποιότητα των προϊόντων μας. Αναγέννηση. Νικήτα 15, Πειραιάς. Τηλέφωνο 210 41 25 120.